Φανταστείτε ότι βρισκόμαστε την ώρα του διαλύματος σε κάποιο σχολείο. Δεν έχει σημασία είναι δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο. Βρισκόμαστε λοιπόν μπροστά στο κηλικείο και παρατηρούμε τα παιδιά που περιμένουν να ψωνίσουν. Κάποια στιγμή βλέπουμε ένα παιδί να πέφτει κάτω, να σηκώνεται και αμέσως να ξεκινάει ένας καυγάς μαζί με ένα άλλο παιδί που ήταν επίσης εκεί. Τέτοια περιστατικά, παρόμοια σοβαρότητας και βαρύτητας περιστατικά, γίνονται καθημερινά στα σχολεία και όσοι και όσες είσαστε εκπαιδευτικοί θα το ξέρετε καλά. Επίσης θα ξέρετε ότι τέτοιου τύπου περιστατικά καταλήγουν στο γραφείο της διεύθυνσης. Τα δύο μέρη της σύγκρουσης, στην προκειμένη περίπτωση, θα εξιστορήσουν τα γεγονότα, θα τα περιγράψουν και ο διευθυντής ή η διευθύντρια θα κληθεί να αποδώσει δικαιοσύνη. Τι εννοούμε τώρα εδώ μιλώντας για δικαιοσύνη? Ουσιαστικά θα εφαρμόσει αποκλειστικά, συνήθως θα εφαρμόσει αποκλειστικά το τιμωρητικό μοντέλο. Δηλαδή θα αποφασίσει βάσει των αφηγήσεων, θα σκεφτεί ποιοι κανόνες παραβιάστηκαν εδώ, βάσει πάντα των αφηγήσεων, και θα αποφασίσει για το ποιο άτομο θα τιμωρηθεί και τι είδους τιμωρία θα είναι αυτή. Εάν δεν μιλάμε για συγκρούσεις οι οποίες έχουν ένα πολύ σοβαρό αποτέλεσμα ή έχουν έτσι ιδιαίτερη βαρύτητα, τότε το περιστατικό μπορεί να πάει στο σύλλογο διδασκόντων. Οπότε εκεί οι άνθρωποι που θα αποφασίσουν πάλι εφαρμόζοντας το τιμωρητικό μοντέλο είναι περισσότεροι, είναι δηλαδή τα μέλη του Συλλόγου Διδασκόντων του κάθε σχολείου. Αυτός ο τρόπος προσέγγισης όμως έχει φανεί ότι σε πολλές περιπτώσεις δεν είναι ούτε βιώσιμος ούτε αποτελεσματικός. Δηλαδή τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι όσοι και όσες είμαστε στα σχολεία και ασχολούμαστε με το θέμα της επίλυσης συγκρούσεων, πολλές φορές θα παρατηρήσουμε ότι τα ίδια παιδιά μετά από λίγο καιρό θα ξαναέρθουν στο γραφείο εκ νέου, πάλι γιατί έχουν συγκρουστεί. Ξανά. Οπότε ξανά η διαδικασία θα γίνει από την αρχή, πάλι εφαρμόζοντας τα ίδια βήματα και μπορεί ξανά να οδηγηθούμε στο ίδιο αποτέλεσμα. Είμαι η Μαρία Πατεράκη, είμαι εκπαιδευτικός, 22 χρόνια στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και από το 2019 εφαρμόζω στο σχολείο όπου υπηρετώ τη διαμεσολάβηση ομιλίκων. Η διαμεσολάβηση ομιλίκων είναι μια καλή πρακτική που προτείνεται και από τη βιβλιογραφία, αλλά και από οργανισμούς και θεσμούς εγνωσμένου κύρους, όπως για παράδειγμα ο συνήγορος του παιδιού, ως μια λοιπόν καλή πρακτική που μπορεί να εφαρμοστεί μέσα στη σχολική κοινότητα για να μπορέσουν τα παιδιά να αναπτύξουν τις δεξιότητες εκείνες που θα τα βοηθήσει να λύσουν μόνα τους συγκρούσεις οι οποίες δεν είναι πολύ πολύ σοβαρές. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό στην πορεία. Αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο διότι πολλές και πολλοί εκπαιδευτικοί επικοινωνούν μαζί μου και κάνουμε συζήτηση γύρω από τη διαμεσολάβηση ή ζητούν να κάνουμε κάποια εκπαίδευση μαζί, ώστε να μπορέσουν να φέρουν τη διαμεσολάβηση στο σχολείο τους. Σε αυτή τη φάση υπάρχουν εκπαιδευτικοί που σκέφτονται, γιατί είμαστε ακόμα σε διακοπές, είναι 16 Αυγούστου του 2026 και είμαστε πολύ κοντά από την έναρξη μιας νέας σχολικής χρονιάς. Και πολλοί εκπαιδευτικοί, πολλές εκπαιδευτικοί σκέφτονται να εφαρμόσουν τη διαμεσολάβηση στο σχολείο και έχουν πολλές απορίες γύρω από αυτήν. Διατηρώ έναν ιστότοπο, liveskills.blog, όπου εκεί ουσιαστικά φιλοξενώ και προσφέρω υλικά
εκπαιδευτικά υλικά, κείμενα, infographics και αφίσες, τα οποία αν εφαρμοστούν στην τάξη και στο σπίτι ακόμα, γιατί άλλωστε όλα τα υλικά μπορούν να προσαρμοστούν σε οποιοδήποτε πλαίσιο, αν εφαρμοστούν στην τάξη μπορούν να βοηθήσουν τα παιδιά να αναπτύξουν αυτό που λέμε δεξιότητες ζωής. Οι δεξιότητες ζωής δεν είναι κάτι εγγενές, δεν είναι κάτι που έχουμε, δεν είναι κάποιες ουσίες που κυκλοφορούν στο σώμα μας, αλλά είναι ικανότητες οι οποίες καλλιεργούνται με τα κατάλληλα ερεθίσματα. Αποφάσισα λοιπόν να κάνω αυτό το βίντεο για να δώσω κάποιες βασικές για αρχή πληροφορίες στα άτομα τα οποία ενδιαφέρονται να μάθουν τα βασικά γύρω από τη διαμεσολάβηση και ενδεχομένως να εφαρμόσουν αυτή την καλή πρακτική στη σχολική τους κοινότητα. Θα ξεκινήσω με μία απορία που είναι αρκετά κοινή, αν μπορεί η διαμεσολάβηση να εφαρμοστεί σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης. Η διαμεσολάβηση είναι πιο αποτελεσματική όταν εφαρμοστεί κυρίως στη δευτεροβάθμια, αλλά και στην πρωτοβάθμια μπορεί στις τελευταίες τάξεις, 5η και 6η. Διότι πρόκειται για μία έτσι αρκετά απαιτητική, θα έλεγα, εκπαίδευση που προϋποθέτει και έναν βαθμό ωριμότητας από τα παιδιά, έτσι ώστε να μπορούν να διαχειριστούν το ρόλο του διαμεσολαβητή και της διαμεσολαβήτριας, τον οποίο θα εξηγήσω σε λίγο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τη βασικότατη πληροφορία, η οποία αν καταφέρουμε μέσα στο σχολείο να βοηθήσουμε τα παιδιά αλλά και τις συναδέλφους και τους συναδέλφους μας, αλλά και τους γονείς ακόμα, αν καταφέρουμε να περάσουμε επιτυχώς αυτή την πληροφορία, τότε σε πολλές περιπτώσεις έχουμε κάνει τη μισή δουλειά. Η διαμεσολάβηση λοιπόν είναι ένας τρόπος επίλυσης συγκρούσεων στο σχολείο χωρίς καμία παρέμβαση ενηλίκων. Και εδώ είναι που συναντάμε τα μεγαλύτερα εμπόδια. Σε ένα σύστημα, σε μια κουλτούρα όπου έχουμε μάθει πως τα παιδιά δεν είναι σε θέση να επιλύσουν μόνα τους τα προβλήματα και πάντα πρέπει να υπάρχει κάποιο ενήλικο άτομο να τα βοηθήσει να το λύσουν, κατανοείται ότι όταν ακούσουμε επίλυση συγκρούσεων στο σχολείο χωρίς παρέμβαση ενηλίκων, μας φαίνεται αδιανόητο. Από την εμπειρία τη δική μου, αλλά και από την εμπειρία άλλων εκπαιδευτικών που εφαρμόζουν τη διαμεσολάβηση χρόνια στο σχολείο τους, μπορώ να σας πω ότι ναι, μπορεί να γίνει. Μπορεί να μην γίνεται πάντα, αλλά ναι, μπορεί να γίνει. Τα παιδιά είναι σε θέση να επιλύσουν τις συγκρούσεις μόνα τους, εάν θα βοηθήσουμε να αναπτύξουν τις κατάλληλες δεξιότητες και αν έχουν τα εργαλεία εκείνα που θα μπορέσουν να χρησιμοποιήσουν για να το κάνουν. Άρα λοιπόν, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε στο μυαλό μας ότι η διαμεσολάβηση έχει αυτό το σκοπό. Να φτάσουμε σε ένα σημείο ώστε η κοινότητα, η σχολική κοινότητα, τα μέλη της, τα παιδιά κατά κύριο λόγο, να μπορούν να επιλύουν συγκρούσεις καθημερινές σαν αυτή που περιέγραψε προηγουμένως και άλλες, θα πούμε στην πορεία ή σε κάποιο άλλο βίντεο ίσως θα εστιάσουμε περισσότερο στο ποιες είναι οι συγκρούσεις που μπορούν να επιληθούν με τη διαμεσολάβηση και ποιες όχι. Όμως αυτές τις μικροσυγκρούσεις που αν είσαστε εκπαιδευτικός, εσείς που βλέπετε αυτή τη στιγμή το βίντεο αυτό, θα συμφωνήσετε ίσως μαζί μου ότι τέτοιου τύπου συγκρούσεις γίνονται καθημερινά και υπάρχουν και μέρες που δεν σταματάμε να αντιμετωπίζουμε τέτοια πράγματα στα σχολεία. Αυτές λοιπόν, αντί να απασχολούν εμάς, μπορούν να απασχολούν τα ίδια τα παιδιά τα οποία συμμετέχουν στη σύγκρουση. Το δεύτερο πράγμα που θέλω να αναφέρω ως σημαντική πληροφορία είναι ότι αφού δεν λύνουν οι ενήλικες τις συγκρούσεις, τότε ποιος τις λύνει? Τις λύνουν τα ίδια τα μέρη της σύγκρουσης, τα οποία όμως πλαισιώνονται, υποστηρίζονται από δύο άλλα παιδιά της κοινότητάς τους, δύο δηλαδή συμμαθήτριες και συμμαθητές
της κοινότητάς τους, τα οποία αυτά παιδιά έχουν λάβει εκπαίδευση για να μπορούν να το κάνουν αυτό. Δεν είναι δηλαδή δύο τυχαία παιδιά που βρήκαμε στην αυλή του σχολείου, τα οποία θα υποστηρίξουν τη διαδικασία της επίλυσης μιας σύγκρουσης ανάμεσα σε δύο άλλα παιδιά. Τα παιδιά αυτά λοιπόν που υποστηρίζουν τους συμμαθητές και τις συμμαθήτριές τους να επιλύσουν μια σύγκρουση λέγονται διαμεσολαβητές και διαμεσολαβήτριες. Τα παιδιά αυτά, αφού έχουν ενημερωθεί για το τι είναι η διαμεσολάβηση, από τους εκπαιδευτικούς και τις εκπαιδευτικούς του σχολείου που θα αποφασίσουν να τρέξουν το πρόγραμμα στο σχολείο, αφού ενημερωθούν τι είναι, εθελοντικά αποφασίζουν να ενταχθούν στην ομάδα εκπαίδευσης διαμεσολαβητών και διαμεσολαβητριών του σχολείου τους. Αυτό που θα ακολουθήσει μετά θα είναι μια εκπαίδευση, στην οποία θα αναφερθώ σε λίγο, πολύ γενικά για αρχή. Τα παιδιά λοιπόν αυτά θα εκπαιδευτούν έτσι ώστε να μπορέσουν να αναπτύξουν τις κατάλληλες δεξιότητες που χρειάζονται για να μπορέσουν να έχουν αυτό το ρόλο. Δηλαδή να υποστηρίξουν τα παιδιά τα οποία χρειάζονται υποστήριξη για να επιλύσουν μία σύγκρουση με ειρηνικό τρόπο. Εδώ χρειάζεται όμως να διευκρινίσω κάποια σημαντικά πράγματα που εγώ ίδια τουλάχιστον τα έχω συναντήσει αρκετές φορές. Κοινές δηλαδή παρανοήσεις, οι οποίες έχουν να κάνουν με το ρόλο των διαμεσολαβητών και των διαμεσολαβητηριών, που επίσης εμείς οι εκπαιδευτικοί που θα φέρουμε τη διαμεσολάβηση στο σχολείο, καλό είναι να προσέχουμε έτσι ώστε να μην περαστούν λάθος μηνύματα. Το πρώτο είναι ότι οι διαμεσολαβητές και οι διαμεσολαβητρίες δεν βρίσκουν τη λύση σε μία σύγκρουση. Δεν τη βρίσκουν τη λύση. Το λέω αυτό γιατί κάθε λέξη που επιλέγουμε για να περιγράψουμε κάτι έχει τεράστια σημασία. Φανταστείτε λοιπόν να επικοινωνηθεί το εξής μήνυμα. Ότι στη διαμεσολάβηση οι διαμεσολαβήτριες και οι διαμεσολαβητές είναι αυτοί και αυτές που θα βρουν τη λύση στα παιδιά που έχουν τσακωθεί. Είναι τελείως λάθος μήνυμα, είναι στρεβλό μήνυμα, δεν ισχύει και φανταστείτε πόσο κακό θα κάνει τελικά στο να έρθει διαμεσολάβηση στο σχολείο και να αναπτυχθεί. Άρα λοιπόν, έχει τεράστια σημασία να κατανοήσουμε πρώτα απ' όλα εμείς και κατά δεύτερον να το επικοινωνήσουμε σωστά σε παιδιά ή όσα άτομα ενδιαφέρονται από την κοινότητά μας, την σχολική κοινότητα εννοώ, ότι στη διαμεσολάβηση οι διαμεσολαβήτρες και οι διαμεσολαβητές δεν βρίσκουν τη λύση στη σύγκρουση. Τελικά όμως ποιος τη βρίσκει, αφού οι ενήλικες δεν το κάνουν, οι διαμεσολαβήτρες και οι διαμεσολαβητές δεν το κάνουν, τότε ποιος το κάνει? Τα ίδια τα μέρη της σύγκρουσης. Τα ίδια τα μέρη της σύγκρουσης καλούνται με τη βοήθεια των διαμεσολαβητών και διαμεσολαβητριών να βρουν τη λύση. Πώς? Οι διαμεσολαβήτριες και οι διαμεσολαβητές δίνουν χώρο και χρόνο, θέτουν τις κατάλληλες ερωτήσεις στα μέρη της σύγκρουσης, έτσι ώστε να εκφραστούν, να εκφράσουν τις δικές τους αφηγήσεις, τα δικά τους συναισθήματα και τις δικές τους ανάγκες μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Θα πρέπει οι διαμεσολαβήτριες και οι διαμεσολαβητές να έχουν εξασκηθεί καλά πρώτα, να έχουν λάβει μία θεωρητική εκπαίδευση και μία εκπαίδευση που περιλαμβάνει αρκετές προσομοιώσεις επίλυσης συγκρούσεων, έτσι ώστε να μπορέσουν να έχουν αυτό το ρόλο στην κοινότητά τους. Επομένως, χρειάζεται υπεύθυνη στάση των διαμεσολαβητριών και των διαμεσολαβητών, να έχουν κατανοήσει το ρόλο τους, να είναι συνεπείς στις εκπαιδεύσεις για να μπορέσουν να έχουν αυτό το ρόλο στην κοινότητά τους. Τα μέρη λοιπόν που είναι σε μια σύγκρουση και θέλουν να την επιλύσουν, αντί να πάνε στο γραφείο της διευθύντριας ή του διευθυντή, μπορούν να πάνε στον εκπαιδευτικό ή στους εκπαιδευτικούς που θα έχουν αναλάβει το πρόγραμμα της διαμεσολάβησης στο σχολείο, θα είναι πρόσωπα γνωστά στην κοινότητά τους και τα παιδιά θα ξέρουν ότι θα πάω εκεί και θα πω «Κυρία Πατεράκη,
έχουμε τσακωθεί με τον τάδε, με την τάδε και θέλουμε να πάμε στη διαμεσολάβηση. Θα μας το κανονίσετε? Ο συντονιστής ή συντονίστρια εκπαιδευτικός, ή και παραπάνω μπορεί να είναι, μπορεί να είναι ομάδα εκπαιδευτικών δηλαδή, θα έχουν αυτό το ρόλο στο σχολείο, θα μαζέψουν την ομάδα διαμεσολάβησης, την εκπαιδευμένη ομάδα διαμεσολάβησης και θα αναφέρουν το περιστατικό και θα ζητήσουν ποια παιδιά θα ήθελαν να αναλάβουν το ρόλο της διαμεσολάβησης σε αυτό το περιστατικό. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά ακόμα και δεν θα χωρέσουν όλες σε αυτό το βίντεο, καθώς δεν θέλω να γίνει κουραστικό για αρχή. Όμως, θα ήθελα μέσα από αυτό το πρώτο βίντεο να περάσω κάποια βασικά μηνύματα. Και μέχρι τώρα συνοψίσουμε. Η διαμεσολάβηση ομιλίκων ή αλλιώς peer mediation, όπως θα την ακούσετε στα αγγλικά. Η διαμεσολάβηση ομιλίκων, λοιπόν, είναι μια καλή πρακτική, δοκιμασμένη, εφαρμοσμένη κυρίως σε σχολεία του εξωτερικού, όμως ακόμα και στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει να διαδίδεται. Αυτό είναι κάτι πολύ θετικό. Μέσα από αυτή την πρακτική, λοιπόν, τα παιδιά σε μια σχολική κοινότητα μαθαίνουν να επιλύουν μόνα τους τις συγκρούσεις, βρίσκοντας λύσεις που ταιριάζουν στα ίδια τα μέρη της σύγκρουσης. Δεν τους βρίσκει κανένας άλλος τις λύσεις, ούτε μικρός, ούτε μεγάλος. Τα άτομα τα οποία αναλαμβάνουν αυτό το ρόλο είναι συνομήλικα άτομα, είναι δηλαδή μαθητές και μαθήτριες ενός σχολείου και εθελοντικά εκπαιδεύονται για να μπορέσουν να έχουν έναν ηγετικό ρόλο στην κοινότητά τους και να φέρουν την ειρήνη στην κοινότητά τους, να τη διατηρήσουν με τρόπους βιώσιμους και αποτελεσματικούς. Ένας από αυτούς, λοιπόν, είναι η διαμεσολάβηση. Οι διαμεσολαβήτριες, λοιπόν, και οι διαμεσολαβητές εκπαιδεύονται, είναι συνεπείς στο ρόλο τους, δεσμεύονται στο ρόλο τους και μπορούν να υποστηρίξουν τα μέρη μιας σύγκρουσης να βρούνε μόνα τους τη λύση. Πώς? Δίνοντας χώρο και χρόνο για την έκφραση των συμβάντων και των συναισθημάτων και των αναγκών. Και βοηθώντας τα μέρη να κινηθούν σε έναν προσανατολισμό όπου δεν υπάρχει νικητής και χαμένος, αλλά σε λύσεις win-win, δηλαδή λύσεις όπου όλα τα μέρη κερδίζουν. Αυτή είναι η βασική οπτική της διαμεσολάβησης, αυτή είναι η αξία της διαμεσολάβησης και ουσιαστικά ο στόχος της, ο μακροπρόθεσμος στόχος, είναι να καλλιεργήσει μια νέα κουλτούρα στα σχολεία, μια πιο θετική κουλτούρα, μια κουλτούρα που τα παιδιά δεν θα αντιμετωπίζονται ως παθητικά υποκείμενα, ως άβουλα πλάσματα, ως ανίκανα πλάσματα, αλλά ως ενδυνάμει ενήλικες, αφετέρου, ήδη στην κατάσταση που βρίσκονται, δείχνουμε οι ενήλικες την εμπιστοσύνη στα παιδιά, ότι ναι, μια χαρά μπορείτε κι εσείς να το κάνετε, μια χαρά μπορείτε να αναλάβετε την ευθύνη σας, την ευθύνη και για τη διατήρηση της ειρήνης στην κοινότητά σας, αλλά και την ευθύνη την προσωπική σας σε μια σύγκρουση. Τέλος, θα ήθελα να αναφερθώ στο πώς μπορούμε να φέρουμε τη διαμεσολάβηση στο σχολείο, πώς την εφαρμόζουμε. Για μένα, από την δική μου εμπειρία θα σας πω ότι η διαμεσολάβηση μέσα στο σχολείο είναι πιο αποτελεσματικό να έρθει μέσα από τα προγράμματα σχολικών δραστηριοτήτων. Δηλαδή ένα πρόγραμμα αγωγής υγείας μπορεί να είναι στη διαμεσολάβηση. Προσωπικά εγώ από το 2020 που εφαρμόζω επίσημα στο σχολείο μου τη διαμεσολάβηση κάθε χρόνο, αυτό που κάνω είναι ότι το αναπτύσσω ως πρόγραμμα αγωγής υγείας στο σχολείο μου. Όσες και όσοι είσαστε εκπαιδευτικοί στην πρωτοβάθμια, στην δευτεροβάθμια, υποθέτω ότι κατανοείτε σε τι αναφέρομαι. Πρόκειται για μια εγκύκλη η οποία έρχεται συνήθως τον Νοέμβριο και περιλαμβάνει διάφορα προγράμματα σχολικών δραστηριοτήτων που έχουν σχέση με τα πολιτιστικά, με τα περιβαλλοντικά, με τον επαγγελματικό προσανατολισμό και την αγωγή υγείας. Άρα λοιπόν εκεί μέσα εντάσσεται ένα πρόγραμμα διαμεσολάβησης και μπορείτε να το τρέξετε όλη τη χρονιά εκτός ωραρίου σχολείου. Το πώς θα δουλέψει για σας θα το αποφασίσετε εσείς με την ομάδα σας.
Όμως αυτός είναι ο πιο βιώσιμος και αποτελεσματικός τρόπος να τρέξει ένα τέτοιο πρόγραμμα στο σχολείο. Υπάρχει ως ενότητα στο εργαστήριο δεξιοτήτων, αλλά δεν υπάρχει χρόνος να γίνει και να αναπτυχθεί όπως θα έπρεπε να εφαρμοστεί πιο αποτελεσματικά σε ένα σχολείο. Οπότε για την ώρα θεωρώ ως καλύτερη επιλογή το πρόγραμμα σχολικών δραστηριοτήτων. Ένα άλλο ερώτημα εκπαιδευτικών μπορεί να είναι, ωραία, μας τα λες, αλλά πού θα βρούμε υλικό? Υπάρχει υλικό? Υλικό υπάρχει. Ευτυχώς βρισκόμαστε σε ένα σημείο χρονικά όπου πολύ υλικό υπάρχει εκεί έξω και μπορείτε να το αναζητήσετε. Για να σας διευκολύνω, θα σας προτείνω 3 υλικά, ολοκληρωμένα εκπαιδευτικά υλικά, που υπάρχουν στον ιστότοπό μου, στο liveskills.blog, στην ενότητα διαμεσολάβηση ομιλίκων. Είναι δωρεάν, μπορείτε να τα κατεβάσετε και να τα χρησιμοποιήσετε, να τα προσαρμόσετε και να προσθέσετε και δικές σας δραστηριότητες που μπορεί να βρείτε από κάπου αλλού. Εάν χρειαστείτε το οτιδήποτε, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου στα στοιχεία που υπάρχουν στο website. Για την ώρα θα κλείσω αυτό το βίντεο και θα επανέλθω εστιάζοντας σε πιο συγκεκριμένα πράγματα στη διαμεσολάβηση ομιλίκων. Καλή συνέχεια!